βρισκόμαστε στον ευλογημένο κάμπο των Ομαλών με τον Διευθυντή του Συνεταιρισμού Παραγωγών Ρομπόλας, κύριο Κώστα Μπαζίγο. Κύριε Μπαζίγο, καλημέρα. Καλημέρα. Ο τρίγος ο φετινός ξεκίνησε του θησαυρού της κεφαλονίτικης αμπελουργίας της Ρομπόλας. Πώς είναι η φετινή χρονιά? Η φετινή χρονιά είχε πολλές προκλήσεις αμπελουργικά. Ήταν μια απαιτητική χρονιά που απέτησε πολλή προσπάθεια από τους παραγωγούς, τους αμπελουργούς. Στο τέλος όμως η πολύ καλή ποιότητα των σταφυλιών μας αποζημίωσε και με το παραπάνω. Κουραστήκαμε πάρα πολύ, χάσαμε κομμάτι της παραγωγής, αυτό είναι αλήθεια, όμως στο τέλος καταφέραμε να πάρουμε αρκετό σταφύλι και εξαιρετικό σταφύλι. Προμηνύεται το φετινό κρασί να είναι από τα καλύτερα όλων των εποχών. Τα αμπέλια δεν δίψασαν σε κανένα σημείο του λαστικού κύκλου. Οι πολλές βροχές του Μαΐου και του Ιουνίου βοήθησαν σε αυτό. Το καλοκαίρι πήγε σχετικά ήπια, με ελάχιστες ημέρες ακραίου καύσωνα, οπότε είμαστε αρκετά χαρούμενοι. Θα θέλαμε λίγο παραπάνω ποσότητες σταφυλιού σε κάποια αμπέλια που τελικά δεν τα κατάφεραν, αλλά αυτό το σταφύλι που τελικά μαζεύτηκε θα δώσει μια εξαιρετική σοδιά για το 2023. Κύριε Μπαζίγο, βλέπουμε συνεχίζεται η προσπάθεια επέκτασης των αμπελώνων της Ρομπόλας και βελτίωσης των αμπελώνων. Θέλετε να μας πείτε δύο λόγια για αυτή την προσπάθεια των παραγωγών και του συνεταιρισμού? Όντως διανύουμε μία περίοδο άνθησης για τον συνεταιρισμό, από την άποψη ότι και φυτεύονται συνεχώς νέα αμπέλια, αλλά και το προϊόν διατίθεται με ευκολία και στην ελληνική και στη ξένη αγορά. Η Ρομπόλα έχει αποκτήσει εξαιρετική φήμη και τα κεφαλονίτικα κρασιά όλα, οπότε συνεχίζουμε και εντείνουμε τις προσπάθειές μας στο να βοηθάμε τους παραγωγούς να φυτεύουν καινούργια αμπέλια, έτσι ώστε να καλύψουμε τις συνεχώς αυξανόμενες ανάγκες που υπάρχουν σε σταφύλι και σε κρασί. Η Ρομπόλα, ο θησαυρός της κεφαλονιάς, ταξιδεύει σε όλο τον κόσμο και στις 5 ηπείρους. Η ζήτηση είναι αυξανόμενη χρόνο με το χρόνο, λόγω και της ποιοτικής αναβάθμισης του προϊόντος. Κύριε Μπαζίγο, ποιος είναι ο στόχος του συνεταιρισμού? Ο στόχος του συνεταιρισμού είναι να μην αφήσει να εγκαταλειφθεί ο πρωτογενής τομέας της κεφαλονιάς και δει η αμπελοκαλλιέργεια. Θέλουμε να βλέπουμε νέους ανθρώπους μέσα στα αμπέλια, να φυτεύουν, να καλλιεργούν, να συγκομίζουν παραγωγή. Είναι μια αποδοτική καλλιέργεια, η οποία βοηθάει εδώ την ορεινή κεφαλονιά, εδώ που βρισκόμαστε, τα Ομαλά, η οποία δεν έχει τουρισμό και οι κάτοικοι εξαρτώνται πάρα πολύ από το πρωτογενή τομέα, οπότε χαιρόμαστε πάρα πολύ που αυτά τα προϊόντα που παράγουμε ταξιδεύουν σε όλο το χρόνο, σε όλο το κόσμο, είναι περιζήτητα και δημιουργούν τις συνθήκες της οικονομικής ανάπτυξης της περιοχής μας. Μάλιστα, εμείς να σας ευχηθούμε καλή υπόλοιπη αμπελουργική σεζόν, ό,τι το καλύτερο στο συνεταιρισμό και στους παραγωγούς, και σας ευχόμαστε του χρόνου να είναι ακόμα καλύτερα. Και εμείς σας ευχαριστούμε για την ευκαιρία που μας δίνετε συνεχώς να επικοινωνούμε τα μηνύματά μας αλλά και τα προϊόντα μας.
Πάμε κάτω. Φορτώσαμε. Ενώ.